Γκολ η Νέα Σαλαμίνα 2 λεπτά νωρίτερα στην διπλή ευκαιρία που βρήκε. Φαράς, κεφαλιά, μεγάλη απόκριση από τον Καλανίδη, ο Σολ κόρνερ. Εδώ είναι δύο φάσεις με τον Φραν Σολ και δύο αποκρούσεις από τον κύριο, βλέπετε εδώ τον νεαρό. Για να δούμε τώρα με τον Φαράς, η ΑΕΚ ανεβαίνει και ο Εκπολό περιμένει η πάσα τώρα για τον Εκπολό. Ο Καλανίδης, μεγάλη απόκρουση από τον νεαρό. Φαράς, έχει προϋπόθεση να βγει ο Φαράς, είναι γρήγορος. Για να δούμε τώρα, εδώ υπάρχει κίνδυνος για την άμυνα της Νέας Σαλαμίνας. Φαράς μπροστά, η πάσα, ο Καμπρέρα, απόκρουση από τον Καλανίδη. Σπουδαία φάση για την ομάδα της. Σουτ δεν βγαίνει, προσπάθησαν, τώρα θα γίνει το σουτ, ο Καλανίδης θα μπλοκάρει σταθερά και θα δώσει τώρα συνέχεια στο μάτς. Μιλίτσεβιτς. Απέναντι είναι ο Σπόγιαριτς και είναι η ευκαιρία τώρα για την ανόρθωση. Σπόγιαριτς δεν μπορεί να νικήσει τον Καλανίδη. Άλλη μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ανόρθωση να πετύχει πέμπτον γκολ. Σπόγιαριτς θα κάνει το ζούτο, ο Καλανίδης κάνει την απόκρουση. Τον Σεϊσάου που ανέβηκε και κατεβάζει εξαιρετικά. Να το ζούτ του Παρούτη και η μεγάλη απόκρουση του Καλανίδη. Εξαιρετική φάση. Πατάει περιοχή. Περιμένει ο Συφνέος το γύρισμα. Ο Καλανίδης με διπλή προσπάθεια θα μπλοκάρει την μπάλα. Σάντος, πολύ ωραία για τον Γκλέ και βγαίνει μπροστά στην αντεπίθεση. Η ΑΕΣ έχασε λίγο την βηματισμό του Γκλέ. Το σουτ που έγινε ο Καλανίδης σε κόρνερ. Ο Εθνικός βγαίνει μπροστά. Χριστοφίλια Καπρέρα με τον Καλανίδη. Πήγε να τον αποφύγει, θα τον σταματήσει ο νεαρός τερματοφύλακας της Νέας Σαλαμίνας. Πρέπει να δούμε βέβαια και την κίνηση του Καπρέρα, αν πήγαινε μπάλαν γκολ. Μπροστά του Δημήτρης Χριστοφή στην περιοχή, δοκιμάζει, ο Καλανίδης σώζει. Μεγάλη ευκαιρία και για τον Εθνικό. Με τον Χατζημιτσί να παίζει κάθετα με τον Χέντριξ. Έκανε το σουτ, έπεσε ο Καλανίδης και με δεύτερη προσπάθεια. Παρέμβαση του νεαρού τερματοφύλακα στον αγώνα. Ο Πράσινους στέλνοντας την μπάλα στον Πεχλιβάνη που έκανε το σούτ, εκπληκτική επέμβαση από τον Γιάννη Καλανίδη. Θα του δώσει ψυχολογία του 16χρονου τερματοφύλακα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία φάση αυτή.